Πρώτη μέρα σήμερα. Ιστορική θα την έλεγα εγώ, γιατί ο Μέγας Αλέξανδρος Καλλιθέας για πρώτη φορά στα χρονικά, στην ιστορία του, θα συμμετέχει στην τρίτη εθνική κατηγορία. Μια μέρα που έχει πολύ κόσμο, διαπιστώσαμε διάθεση και όρεξη πολύ για δουλειά από τα παιδιά. Όντως είναι ιστορική ημέρα, μετά από πολλά χρόνια και κόπο και αγώνα, τελικά θα μετέχουμε στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Ευχαριστούμε καταρχήν που μας τιμήσατε, που ήρθατε να πάρετε αυτήν την ιστορική, όπως την ονομάσατε, στιγμή. Και είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Σχεδιασμός, είμαστε βέβαιοι ότι υπάρχει. Στόχος, είμαστε βέβαιοι ότι υπάρχει. Αλλά θα θέλαμε ο κόσμος του νομού Καστοριάς, γιατί δεν θα επικεντρωθώ μόνο στον κόσμο της απόλυσης, θα ήθελα να ενημερωθεί από εσάς ποιοι είναι αυτοί οι σχεδιασμοί και ποιοι είναι οι στόχοι που έχει βάλει η ομάδα. Ναι, απευθυνόμενο στον κόσμο της Καστοριάς, όπως είπε, στον ευρύτερο νομό, σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους τους ποδοσφαιρόφιλους, θέλω να τους πω ότι η Καλλιθέα θα παραμείνει με χαμηλούς τόνους. Δεν είμαστε οι δήθεν κάποιοι και ξέρω εγώ. Στηριζόμαστε οπωσδήποτε στην πράξη, στον αγώνα, στην κούραση για να έρθει το αποτέλεσμα. Αυτό τονίσαμε και στους παίχτες, προπονητές και διοίκηση. Με αυτό το γνώμονα θα προχωρήσουμε την εξέλιξη της ομάδας. Θα δουλέψουμε, θα εργαστούμε για να έρθουν και τα αποτελέσματα. Πάντοτε η Καλλιθέα σε όλα τα πρωταθλήματα που συμμετέχει έχει τους υψηλότερους στόχους. Το ίδιο θα διατηρήσει τους στόχους τους ψηλά και σε αυτό το πρωτάθλημα που θα πάει. Δηλαδή, όντως θα πάμε για μεγάλα πράγματα, δεν θα πάμε για έχει να ακουστεί, σωθούμε. Έχει ακουστεί και σίγουρα δεν έχει ακουστεί από κάποιον άσχετο, από δικούς ανθρώπους της διοίκησής σας, ότι ήρθε η Καλλιθέα για να μείνει στην τρίτη εθνική. Ναι, σας είπα, οι στόχοι είναι πάντοτε πρώτες θέσεις ψηλά. Δεν είναι, θα πολεμήσουμε, θα τρέξουμε, θα αγωνιστούμε. Δεν θα παραμείνουμε θεατές. Θα το κάνουμε σωστά. Αυτό είπαμε από την αρχή, η διοίκηση, ο προπονητής ζήτησε αυτούς που ζήτησε, τους έχει. Θα δουλέψουμε όλοι για να πάμε καλά σαν ομάδα, για να χαρεί ο νομός, να χαρεί η πόλη, να χαρούμε εμείς οι ίδιοι, να χαρούν τα παιδιά όλοι μας. Στον σχεδιασμό, να αναφερθούμε και λίγο σε αυτό το κομμάτι, έχουμε ήδη δει το ρόστερ της ομάδας, που κατά 80-85, ίσως και 90% αφορά δικά μας παιδιά, ντόπια. Ναι, οι προσθήκες οι λίγες που ήρθανε, πέρα από τα παιδιά του νομού, είναι πάλι από όμορους νομούς, Κοζάνη, Φλόρινα και Γρεβενά. Αυτός ήταν ο αρχικός σχεδιασμός, δηλαδή να δώσουμε βήμα στα παιδιά της περιοχής που αγαπάνε το ποδόσφαιρο και θέλουν να πάνε ψηλά. Mm-hmm. Και βλέποντας και κάνοντας, θα δούμε πώς θα μπούμε στο πρωτάθλημα, πώς θα πάμε. Είμαστε κοντά, είναι όλοι κοντά, θα βοηθήσουν και άμα πρέπει κάτι να κάνουμε στο μέλλον θα το κάνουμε. Το ρόστερ αποτελείται από 26 ποδοσφαιριστές. Έχει κλείσει επί του παρόντος ή αν κάτι εξαιρετικό προκύψει? Πάντοτε είναι ανοιχτά τα ρόστερ των ομάδων και προχωρώντας βλέπουμε. Και κάτι που θέλει να μάθει τελευταίο ο κόσμος, Πρόεδρε, θέλει να μάθει για τις κάρτες διαρκείας. Αν έχουν κυκλοφορήσει και πότε θα κυκλοφορήσουν, αν δεν κυκλοφόρησαν. Έχουν κυκλοφορήσει κάρτες διαρκείας. Υπάρχουν δύο ειδών κάρτες διαρκείας, 60 ευρώ για 16 αγώνες, 60 ευρώ, και υπάρχει και μια πιο ακριβή των 100 ευρώ. Αυτές οι δύο κάρτες κυκλοφορούν, είναι στα χέρια πολλών ανθρώπων και προσπαθούν να τις προωθήσουν στην κοινωνία της πόλης. Κάτι τελευταίο. Θέλουμε να δουλέψουμε, είναι η πρώτη προπόνηση, θέλουμε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο παικτικό που να αρέσει στο φίλαθλο κόσμο και να μας τιμήσει με την παρουσία του. Δηλαδή ο στόχος είναι να έχουμε τον κόσμο μαζί μας και βοηθούς. Αυτός είναι ο στόχος. Να απολαύσουμε όλοι μαζί το ποδόσφαιρο και να ανεβάσουμε το ποδόσφαιρο αυτής της πόλης. Εμείς οι δύο όφελος από αυτή την ιστορία κανένας μας δεν έχει, το ξέρεις καλά εσύ. Δαμιανέ, όσοι ασχολούμαστε εδώ, τίποτα, δεν έχουμε κανένα προσωπικό. Αν ιδιωτελείς προσφορά, ούτε παιδιά έχουμε στις ομάδες, ούτε τίποτα. Αγάπη, θέλουμε αγάπη μπόλικη και θέλουμε να εκπροσωπείται αυτός ο νομός επάξια σε μια κατηγορία εθνική. Αν μπορέσουμε να το πάμε και πιο πάνω, θα το παλέψουμε, να το πάμε και πιο πάνω.